Σπουδαίο μάτσο έγινε σήμερα στο Γάζι με τον Αλμυρό να φιλοξενεί το Χαϊδάρι και τις δύο ομάδες να είναι μεταξύ εκείνων που ισοβαθμούν στην κορυφή της τρίτης εθνικής με 7 βαθμούς, τους γηπεδούχους να ξεκινούν καλά στα πρώτα λεπτά έχοντας ευκαιρίες με Καστελιανάκη και Πιέρ Τζακόμι για να προηγηθούν στο σκορ. Στη συνέχεια το Χαϊδάρι ανέβασε την απόδοσή του και απείλησε με σουτ τον Αποστολόπουλου, Καλογερόπουλου και Μουκίδη που βρήκαν τον Χανιωτάκη σε ετοιμότητα. Ο Αλμυρός περίμενε την δική του καλή στιγμή και την βρήκε στο 39 όταν ο εξαιρετικός Πιέρ Τζακόμι έκανε ενέργεια από δεξιά, έδωσε την πάσα στον Άγγελο Καστελιανάκη και εκείνος για ένα ακόμη παιχνίδι έκανε την δουλειά του σκοράροντας για το 1-0 της ομάδας του. Στα πρώτα λεπτά της επανάληψης, ο Αλμυρός είχε μεγάλη ευκαιρία με τον Χαντί, αλλά μετά το 60 το Χαϊδάρι ήταν εκείνο που πήρε μέτρα στο γήπεδο. Ο Αλμυρός βρήκε χώρους αντεπιθέσεις και έχει σοβαρά παράπονα από τη διαιτησία και ιδιαίτερα από τον βοηθό Ξουρίδα από την Ανατολική Αττική που ανέκοψε με ανύπαρκτο offside μια αντεπίθεση στο δεύτερο μέρος που έβγαιναν μόνοι τους τρεις παίκτες των γηπεδούχων. Οι παίκτες του Αλμυρού όμως έκαναν κατάθεση ψυχής, κράτησαν το 1-0 και με τον Χανιωτάκη να κάνει σωτήρια επέμβαση στην εκπνοή σε κοντινό σουτ του Αργυρίου. Πάρα πολλά τα παιδιά, πραγματικά θέλω να τους δώσω πολλά συγχαρητήρια. Είχαμε ένα παιχνίδι προχθές το οποίο με πάρα πολύ μεγάλη ταλαιπωρία. Η αλήθεια είναι ότι όλα τα παιδιά που παίξαν δώσαν την ψυχή τους, αυτοί που ήταν απ' έξω, αυτοί που ήταν στην κερκίδα, νομίζω ότι εδώ κάνανε κατάθεση ψυχής. Είχαμε πει πριν το μάτσο ότι αυτό που μας ενδιαφέρει σήμερα είναι οι τρεις βαθμοί, είτε παίξουμε καλά είτε δεν παίξουμε. Νομίζω ότι τα καταφέραμε και γι' αυτό ξαναλέω αξίζει πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά.